Have a Merry Christmas. Λοιπόν, θέλετε να πάμε να σου πω, Θέμη, να πάμε εκεί που είπαμε να ανανεωθούμε. Να πάμε... Εμείς θα πάμε, γιατί πήγε η Δήμητρα και η Φλωρίδα και θα μας πούνε πώς ακριβώς περάσανε. Αλλά θέλω να πω ότι αυτές τις μέρες, έτσι, τις γιορτινές, είναι ωραίο, ρε παιδί μου, να κάνεις ένα μικρό δώρο στον εαυτό σου. Όπως για παράδειγμα το να χαλαρώσεις. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να χαλαρώνεις. Εσείς θα μας προτείνετε τώρα έναν από αυτούς και μάλιστα στη συνεργασία με έναν Ινδό. Τι μπορεί να κάνει δηλαδή μια γυναίκα, Φλωρίδα ή Δήμητρα, με έναν Ινδό? Δες μας και κατάλαβε. Δεν λάβουμε σήμερα πιο πολύ, δεν είμαστε πιο φωτεινές. Καταλαβαίνεις μια διαφορά. Κάναμε ένα δώρο, μια στην άλλη. Πήγαμε χθες και ανανεωθήκαμε. Κάναμε δύο πολύ ωραίες θεραπείες. Για το πρόσωπο, ναι. Εμένα με Ινδοθεραπευτή, καταπληκτικό. Όπως λέγαμε, είχε μαγικά χέρια. Σας θεράπευσε δηλαδή? Μας θεράπευσε. Πάντως, κορίτσια, είστε πιο λαμπερές. Θέλω να κάνω κι εγώ τώρα, να τσιτώσω. Αυτό θέλω να σου πω. Εάν κοπέλες 27, 8 χρονών αρχίζουν και βγάζουν κάποιες ρητίδες, να ξέρετε ότι με αυτή τη μέθοδο την επόμενη μέρα δεν θα έχεις τίποτα. Άμα είσαι 33, μετά από πόσες μέρες? Ενώ ξεκινάμε από εκεί. Ξεκινάμε από τα 27 και πέρα. Ορίστε. Πού σας άγγιξε ο Ινδοθεραπευτής? Στο πρόσωπο. Και ξεκουραστήκαμε. Εγώ δεν το απαντούσα άλλο. Πού σας άγγιξε ο Ινδοθεραπευτής? Στο πεντελικόν. Τι γλιτώνεις? Πάμε να το δούμε. Φλωρντάκι μου, επιτέλους έφτασαν οι γιορτές. Ναι, Δημητρούλα μου, πραγματικά χαίρομαι γιατί είναι γιορτές. Πρέπει να κάνουμε ένα δώρο στον εαυτό μας. Γυναίκες είμαστε, έτσι. Και τι καλύτερο από ένα τρόπο που θα μας κάνει πιο λαμπερές, πιο ξεκούραστες για την ημέρα του Ρεβεγιόν. Και τι είναι αυτό? Είναι σπα προσώπου, έτσι, να είμαστε ξεκούραστες, γιατί πλησιάζουν αυτές οι μέρες και θέλουμε όλες να είμαστε πιο όμορφες. Λοιπόν, Φλωριτάκι μου, για να δεις πόσο σε αγαπώ, σε έφερε εδώ να ξαπλώσεις, να χαλαρώσεις και με τα έμπειρα χέρια του Σοβέκ να χαλαρώσεις και να κάνεις ενυδάτωση με δακτυλοποίηση. Ακριβώς. Και θα κάνουμε ένα μασαζάκι με ιαλουρονικό οξέα κρέμα. Λένε δακτυλοποίηση μασάζ. Να μπαίνει ιαλουρονικό οξέα πιο βαθύ. Αυτό είναι το, ας πούμε, τεχνική, γιατί χαλαρώνει και εμείς και αυτά το πίεση, μετά αυτά τα πίεση βέβαια βάλει πιο βαθύ κρέμα. Συγγνώμη για ελληνικά μου. Μια χαρά είναι, καταλαβαίνουμε. Οπότε κάνουμε, ας πούμε, πιέσει με τα δάχτυλα σε κάποια συγκεκριμένα σημεία του προσώπου. Ναι, βέβαια, γιατί έχουμε κάτι, ας πούμε, σιάτσιο, αν ξέρετε, δάχτυλο, το... Είναι τεχνική παρόμοια. Μπράβο, ακριβώς. Όταν θα κάνουμε αυτό το τεχνική και λυμφικό σύστημα δουλεύει πάρα πολύ καλά και πρόσωπο φαίνεται πολύ φρέσκο και με πολύ οξυγόνο, ας πούμε. Μετά το δακτυλοποίηση μασάζ τελειώνουμε με αυτό το μάσκα με ιαλουρονικό οξέα πάλι. Σοβέκ, πάμε τώρα στη Δήμητρα. Θέλω να μου πεις τι ακριβώς θα της κάνουμε και ποια είναι αυτή η θεραπεία, πώς τη λένε? Αυτό το θεραπεία βέβαια είναι για λάμψη και θεραπεία κάνουμε με ένα μασαζάκι, λένε face gym. Face gym είναι ακριβώς παθητική γυμναστική πάνω το πρόσωπο. Τρομερό. Και χαλαρώνει όλα αυτό το ρητίδες, έκφραση και δίνει πολύ λάμψη. Απλώνεις την κρέμα στα ζυγωματικά, σε όλα. Ακριβώς, για αυτό το θεραπεία μία μέρα πριν πάντα να κάνουμε. Γιατί αν θα κάνουμε μία μέρα πριν, μετά το 8 ώρες ύπνο, δέρμα δουλεύει πιο καλά και δείχνει μεγάλη διαφορά. Πόση ώρα κρατάει αυτή η διαδικασία? Η θεραπεία κρατάει 1,5 ώρα. Α, πολύ ωραία, 1,5 ώρα να σε τρίβουμε. Έχουμε καθαρισμός και έχουμε μάσκες και μασάζ είναι minimum 45-50 λεπτά. Όλα το ντεκόλτε, πρόσωπο, ματιών, λαιμό, παντού. Μασάζ τεχνική είναι λίγο βαθύ, ό,τι βλέπουμε εμείς τώρα. Φεύγουμε από εδώ με λιγότερες ρητίδες. Ναι, φεύγει ρητίδες και πρόσωπο φαίνεται ελληνικά λέξη. Πιο ελαστικό. Μπράβο, ακριβώς.
Τελειώνουμε τώρα, ποια είναι η τελευταία διαδικασία της θεραπείας? Είναι μετά το face gym massage, θα βάλουμε ένα μάσκα, αλλά αυτό το μάσκα δεν είναι ακριβώς σαν τυπικοί μάσκες. Είναι ένα veil, ένα πανί με κολαγόνο από θάλασσα. Το απλώνουμε λοιπόν πάνω στο πρόσωπο της Δήμητρας. Και πόση ώρα μπαίνει αυτό? Αυτό μπαίνουμε minimum 15 λεπτά και τραβάμε συνέχεια πάνω το δέρμα με μάσκα Πρώτη φορά βλέπω τέτοια διαδικασία. Να σου πω κάτι, μου είπες 15 λεπτά. Και τι κάνει αυτό, ποια είναι η δουλειά? Αυτό το μάσκα τσιτώνει, πιστεύω δεν λέω σωστό λέξη, αλλά τσιτώνει ρητίδες και περίγραμμα φτιάξει πάρα πολύ καλά. Μπράβο, κορίτσια! Μπράβο! Έτσι γίνονται όμορφες οι γυναίκες, κυρίες και κύριοι, εδώ της εκπομπής. Αυτά είναι τα μυστικά. Όχι, αλήθεια είναι ότι αξίζει τον κόπο όποτε μπορεί κάθε κυρία να το προσφέρει αυτό. Και ένας κύριος που το κάνει δώρο στη γυναίκα. Ένα μικρό δώρο, παιδιά, πάρα πολύ. Αυτό πολύ ωραίο δώρο. Με ρώταγε ένας φίλος μου, εσύ τι να κάνω, τα έχω κάνει όλα κτλ. Γαλαντό με φίλε μου. Και του λέω, κλείσες να πάει σε ένα ωραίο ξενοδοχείο, να κάνει τα σπά της όλη μέρα. Πλήρωσε τα πάντα όμως. Μανικιούρ, παιδικιούρ, μάσκες, όλα. Τα πάντα. Μια χαρά. Αυτά είναι δώρα. Και φαίνεται αυτό το δώρο αμέσως. Γιατί και η γυναίκα είναι σε καλή ψυχολογία. Αχ, τα μασαζάκια έχουν μασαζάκι. Από γυναίκα είναι και επένδυση. Από άντρα, παιδάκι, μασαζάκι, γυναίκα δεν βάζει χέρι πάνω μου. Αυτό το δώρο είναι επένδυση. Καταλαβες. Γιατί γυρίζεις μετά στο σπίτι και τώρα κάνεις απόσβεση. Και μετά τα δίνει όλα η γυναίκα. Που είναι σούπερ ανανεωμένη. Δεν πάνε στράφη τα λεφτά σου. Με ένα σπάνο, 2 τριγώνια. Πόσο ωραίο πράγμα είναι όμως να σε φροντίζουν, να σε τρίβουν, να σε σφίγγουν, να σε πατάνε. Είναι τόσο ωραίο. Να σε ζουλάνε. Είναι επίσης πολύ ωραίο όμως να σου ψιθυρίζουν κιόλας, να σου ψιθυρίζουν λόγια, να σου ψιθυρίζουν παραμύθια. Γιατί όχι, εμένα μου αρέσει να διαβάζω